χορούς. Με αυτό το πρόγραμμα έμαθα να χορεύω παραδοσιακούς και άλλους χορούς και επίσης πιστεύω πως κοινωνικοποιήθηκα πάρα πολύ. Έμαθα πως όλα τα παιδιά ανεξαρτήτως της εθνικότητας θέλουν να μάθουν τέτοια πράγματα με εμάς και να κάνουν ό,τι και εμείς. Έμαθα πολλά πράγματα για το περιβάλλον και να επικοινωνώ με παιδιά από άλλες χώρες. Από το πρόγραμμα Εράσμους έμαθα για το παγκόσμιο κλίμα και εκφράστηκα μπροστά σε κόσμο. Γνώρισα πολλά πράγματα για τις ξένες κουλτούρες και τα ξενικά έθιμα, καθώς έμαθα και από το πρόγραμμα για την υπερθέρμανση του πλανήτη. Έμαθα να επικοινωνώ με άλλους ανθρώπους από ξένη χώρα και έμαθα για το περιβάλλον πολλά πράγματα. Από το πρόγραμμα έμαθα να χορεύω παραδοσιακούς χορούς ελληνικούς και ξένους και με βοήθησε και στο άγχος μου γιατί τώρα μπορώ να μιλάω πιο εύκολα στο κοινό. Έμαθα να αναπτύσσω καλύτερα τις κοινωνικές μου δεξιότητες. Έμαθα να μιλάω πιο εύκολα αγγλικά. Γνώρισα νέες κουλτούρες. Έμαθα να κάνω πιο εύκολα νέες φιλίες. Έμαθα να συναναστρέφομαι με ανθρώπους διαφορετικούς από μένα. Έμαθα για το κλίμα των άλλων χωρών και πώς ζούμε στις άλλες χώρες. Έμαθα καινούριους χορούς και έμαθα επίσης ξένες λέξεις. Ωραία. Γνώρισα καινούργια παιδιά και έμαθα νέους τόπους και προορισμούς. Εγώ έμαθα να συντονίσω καλύτερα την ομάδα μου. Έμαθα πολλά πράγματα για το περιβάλλον και την κλιματική αλλαγή. Από ταξίδια μου έμαθα για το αποτύπωμα του άνθρακα που το παρουσιάσαμε κιόλας και μου βοήθησε και στο άγχος μου να μιλάω σε κοινό. Η ανάπτυξη στην Τουρκία ήταν όλες οι πολύ ωραίες γνωριμίες που έκανα με Τούρκους, Τουρκάλες και Λετονούς. Και γενικά είχαμε μια πολύ ωραία διαμονή εκεί πέρα και τα παιδιά ήταν πολύ φιλόξενα και είμαστε πραγματικά ευγνώμονες για αυτό. Αρχικά το ταξίδι μου στην Τουρκία θα μου μείνει σίγουρα αξέχαστο το ότι κάναμε πολλές γνωριμίες με Τούρκους, Τουρκάλες και Λετονούς. Επίσης, είχαμε κάποια πρόοπτα, αλλά μέρη και αυτά καταφέραμε και από το να είναι δυσάρεστα. Εντάξει, περάσαμε ωραία και με αυτά. Και από το ταξίδι μου στη Λετωνία. Από την Τουρκία μου άρεσε πολύ η φιλοξενία που είχαν εκεί τα παιδιά. Και από τη Λετωνία κάτι θα μείνει αξέχαστο είναι μια μέρα που πήγαμε να ξεσπλώσουμε κάτι φυτά που ήταν χαρακτηριστικά. Επίσης, θέλω να πω από το ταξίδι μου στη Λετωνία ότι θα μου μείνει σίγουρα αξέχαστο ότι γύρω στα 12 με 10 αγόρια από την Ελλάδα ξεγορταριάσαμε κάτι μέτρα, ούτε εγώ ξέρω πόσα ήταν. Ήταν 3 στιβάδες γεμάτες. Βγάλαμε κάτι δέντρα, κάτι κορμούς. Στίβες. Και επίσης μου άρεσε ότι βάλαμε για λίγο τα πόδια μας στη Βαλτική καμιά. Επίσης, μια ξέχαστη εμπειρία που πραγματοποιήσαμε στη Λιθουανία ήταν να περπατήσουμε πάνω στον πάγο 5-6 αγόρια. Πήγε να σπάσει, αλλά εντάξει, είμαστε καλά. Η μέρα που θα μείνει εξαίρεση στη Λετωνία είναι η Παρασκευή που είχα τα γενέθλιά μου. Είναι πολύ ξεχωριστή και θυμάμαι για πάντα. Ωραία. Ένα πράγμα το οποίο μου έμεινε αξέχαστο από το ταξίδι ήταν κυρίως ο χιονοπόλεμος που παίζαμε κάθε μέρα στη Λετωνία. Αυτό που θα μου μείνει αξέχαστο από το φετινό Εράσμους είναι οι φιλίες μας, γιατί έχουμε γίνει μια πολύ ωραία παρέα και αυτό πιστεύω. Και το φαΐ θα μου μείνει και αυτό αξέχαστο. Ένα πράγμα που θα μου μείνει αξέχαστο από το πρόγραμμα Εράσμους ήταν το πόσα πολλά διαφορετικά πράγματα μάθαμε και τους τρόπους με τους οποίους εφαρμόσαμε. Ένα πράγμα που θα μου μείνει αξέχαστο από τη Λετωνία είναι εκεί που περπατάγαμε στο Βάλτο, στο πόλεμο που τραγουδάγαμε όλοι μαζί. Λοιπόν, αρχικά από τη Λετωνία αξέχαστο μου έμεινε όλα τα αξιοθέατα που πήγαμε και είδαμε. Και από την Ιταλία μου έμεινε αξέχαστο που πήγαμε σε μια πλατεία και χορεύουμε και μας έπαιζαν βίντεο. Ωραία. Από το ταξίδι μου στη Λετωνία μου είχε μείνει αξέχαστα η νερόβραστη σούπα που τρώγαμε και ο Ιγκόρ, ο καταπληκτικός μας οδηγός. Και από την Ιταλία η συναυλία που είχαμε την δεύτερη, νομίζω, μέρα, πέρασαμε πολύ ωραία. Από το ταξίδι μου στη Σικελία θα μείνουν αξέχαστες όλες τις εμπειρίες, επειδή ήταν το πρώτο μου ταξίδι με το Εράσμους και πέρασε πολύ ωραία με τις παρέες των παιδιών από τη Σικελία και από την Ελλάδα.
Από την Ιταλία μου έχουν μείνει πρώτα απ' όλα ανάμεσα στα παιδιά όλα, ήταν πολύ καλά. Θυμάμαι ότι χορέψαμε ιταλικά. Φυσικά βάλαμε traditional τραγούδια. Ελληνικά και χορέψαμε στο μετρό ή στο τρένο όπου να ήταν. Και πέρασαν πολύ ωραία. Μου μίλησε και ένας άνθρωπος στα ιταλικά και έμεινε καταλάβαινα τι έλεγε στο λεωφορείο. Αυτά. Από την Βαλτική θάλασσα στη Λετωνία μου έμεινε αξέχαστο κάτι πουλιά τα οποία προσπαθούσα να πετάξω και δεν μπορούσα. Επίσης ήταν πολύ ωραία εδώ που ήρθαν στην Ελλάδα. Νομίζω χάρηκαν ότι τους φιλοξενήσαμε. Αυτά.